Γι' αυτό βλάκα και ατάλλαντε, μην ξανασχολείσαι, κάνε τη δουλειά σου εκεί και τελείωσε η υπόθεση. Οκ. Το πιάσαμε αυτό. Από εκεί και πέρα. Η ομάδα μου πάει γαμιώντας και έχουμε πολλά hits να φέρουμε. Οκ. Πολλά hits. Γιατί είμαστε καυλωμένοι και θέλουμε μόνο να δουλέψουμε. Θέλουμε μόνο να κάνουμε hits. Θέλουμε μόνο να το πάμε μπροστά. Και αυτός είναι ο σκοπός μας. Οκ. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Να το πάμε μπροστά και να πετύχουμε αυτό που θέλουμε. Και το κάνουμε. Κατάλαβες. Αυτά. Και... οκ. Έλα, μπρο. Έλα στο Θεό, καλημέρα. Πού είσαι, μπρο? Πού να είμαι, μπρο, εδώ, να. Απολαμβάνω τη θέα. Τι Μέχρι να έχουμε? γυρίσω. Και εγώ την απολαμβάνω, ρε φίλε, από το 3 και βλέπω παρακάτω, ξέρεις. Από το 3 Ζορίζει, ζορίζει. Από το 3 στα trends βλέπω προς τα κάτω, ξέρεις. Ζορί, ναι, αυτό, εντάξει. Μετά το 3 δεν αξίζει να βλέπεις. Ναι, αλλά δεν πειράζει, εντάξει. Τι έγινε, τι λέει, τι έχουμε? Καλά, μπρο, ηρεμία, εδώ λίγο τα λέγαμε, ξέρεις, εδώ με τους φανς, λεμονίτες, επιθύτες, όλους. Ναι, εντάξει, έχει ζωρίσει, ρε φίλε, έχει ζωρίσει, το ξέρω. Ζορί. Γιατί όταν ο άλλος είναι ατάλλαντος και το έχει προσπαθήσει 10.000 φορές και δεν πιάνει, λογικό είναι να ζοριστεί, έτσι. Και ο κάθε ένας εκεί έξω. Αλλά επειδή εμείς είμαστε εδώ οι master του παιχνιδιού, εντάξει, εννοείται και η υπόλοιπη ομάδα πρώτη είναι πολύ καλή ομάδα, αλλά εμείς είμαστε πάλι πολύ καλή ομάδα. Θέλω απλά να τους δώσω φίλοι να καταλάβουν ότι όσο δεν φτάνει η αλεπούτα κάνει κρεμαστάρια. Κατάλαβες. Αυτό. Ρε φίλε, το θέμα είναι ότι εν τέλει και ο κόσμος που ακούει, ξέρει, κάνουμε μουσική. Δηλαδή, και αν δεν μπορείς να χτυπήσεις με τη μουσική, όλα τα άλλα είναι περιττά. Γάμισε το, κάνε πρώτα. Δηλαδή, πάμε να το δούμε μουσικά πρώτα το θέμα και άμα θέλεις να το δούμε κάτι άλλο μετά, εντάξει, το κοιτάμε. Αλλά μουσικά πρέπει να έχει, ξέρεις, να είσαι κάπου. Δηλαδή, εγώ τώρα βαριέμαι να ασχοληθώ και το λέω ειλικρινά. Δηλαδή, πρέπει μουσικά να απαντάμε, ξέρεις. Ναι, εννοείται. Δηλαδή, να έχει λίγο νόημα όλο αυτό. Να τα λέμε στα ίσια μουσικά πρώτα και μετά. Εγώ έχω δηλαδή 400 επιτυχίες στην πλάτη μου, ίσο επειδή έχεις πόσα εκατομμύρια είναι. Δηλαδή, αυτό το πράγμα δίνω το λόγο μου εγώ σε όσους μας ακούνε ότι σε 1-2 μήνες θα έχει άλλα τόσα εκατομμύρια και άλλα τόσα εκατομμύρια. Δηλαδή, πάμε να τα δούμε μουσικά τα πράγματα, ρε φίλε. Δεν χρειάζονται τα υπόλοιπα. Έχει βαρεθεί και ο κόσμος, ξέρεις, όλα τα ίδια. Και τα beef και τα αρχίδια μου και ξέρεις, βαριούνται όλοι, ρε φίλε. Δηλαδή, το θέμα είναι λίγο μουσική θέλει ο κόσμος. Γάμισε με τώρα χρονιάρες μέρες τώρα και beef και τα αρχίδια μου. Το θέμα κοίταξε, είναι εγώ δεν είμαι τώρα, σου είπα, κοίτα μπρο, άνθρωπος, κάποιος που δεν μπορεί να απαντήσει μουσικά, σίγουρα θα το πάει. Αυτό ακριβώς. Θα το πάει βάσει δύναμης, θα το πάει βάσει ότι στα αρχίδια μας τα δυο, γιατί δεν το γαμάμε και καν, και στο λέω μέσα. Ναι. Επειδή μιλάω ανοιχτά και με ξέρεις πώς είμαι, δεν το λέω όμως να το λέω σε 130 άτομα εδώ και θα διαδοθεί παντού. Εμένα στα αρχίδια μου, ρε φίλε, αυτός άμα μπορεί να απαντήσει μουσικά και να πάει ο κάθε ένας στην τρίτη θέση, αλλά να πάει solo, να πάει independent, κατάλαβες, να μην πάει. Αυτό σου λέω. Το respect είναι εκεί εν τέλει, δεν είναι κάπου αλλού, ρε φίλε. Αυτό ακριβώς. Απλά, ρε φίλε, δεν μπορεί να απαντήσει μουσικά κάποιος και το πάει δυναμικά, κατάλαβες. Ναι, αυτό σου λέω. Εντάξει, όλα καλά. Ξέρεις, δηλαδή και στην τελική, ρε φίλε, τι θα κάνουμε τώρα, αυτό το πράγμα θα κάνουμε. Ξέρεις, δηλαδή, όχι, ρε Λέμο Γάμα έχει πάει τρίτο στη στάση στο κομμάτι το Juicy, τώρα θα πάνε και τα υπόλοιπα στάσεις. Εύχομαι να μην το ακούς, να μην σ' αρέσει και εμένα δεν μ' αρέσουν πάρα πολλά κομμάτια και έξω, εσένα άλλα τόσα κτλ. Ο καθένας κάνει τη φάση του. Ο άλλος γράφει εδώ, αφού λένε ότι τα views είναι fake, το μουνί της μάνας είναι fake, ρε μαλάκα. Πήγες στις με fake views. Να μάθουν λοιπόν ότι στις στάσεις δεν μπαίνεις με fake